άκρη, αυτός θα βγει πάνω. Ξέρω και Ναι. είναι πιο δύσκολος αφρός. Για να μπορεί. Μπορεί. Ξανά κάτω. Πιο πολύ γκάζ ρε. Δευτέρα μέσα και πολύ γκάζ θέλει. Μην τον αφήνεις. Φορά γερή. Μην το φοβάσαι. Και αυτή με το που έρθει στα ίσια με την ανηφόρα από τη στροφή. Όχι. Κράταει αυτή τη ρόδα και όσο μπορεί τα άνοιγε. Άνοιγε για το τελείωμα. Άμα έχεις φόρα με το φόρε. Άμα δεν έχεις φόρα τι κάνεις. Να φύγει πλάγια. Μπράβο την πίσω. Ωραία. Ρίξε κάτω αυτή. Ωραία. Οκ, ανοιχτή είναι κάμερα, άντε. Σε περιμένει. Σάμι θα έχει μπόλικο υλικό. Ναι. Να φτιάξει. Έλα. Με τον Ορχάν. Ναι, εδώ είχαμε έρθει ρε. Και εσύ είχες έρθει. Και το YZ που είχες. Το YZF. Ναι. Μην πατάς μίζα, θα φύγει από τα χέρια σου. Να του χάσεις την κατηφόρα, θα ρίξεις τα Ναι. Πάνε από την άλλη μεριά και ανέβα. Επάνω, στο μηχανάκι. Πάνε από την άλλη μεριά. Ωραίος. Μπράβο. Άιντε, κατηφόρα. Φύγε. Όταν είναι βρεγμένο ανεβαίνει πιο εύκολα. Ναι. Τώρα είναι πιο δύσκολη έτσι. Γλιστράει η πέτρα. Ναι. Είναι ωραία ανηφόρα. Εντάξει, άμα παίρνεις... Ο Χάν ξέρεις τι έκανε μια φορά, Ναι, τον είδα Ανέβηκε βίντεο. εδώ Και Ναι. ανέβηκε και απέναντι. Ήσουν τότε. Ναι, όχι δεν ήμουν. Ανέβηκε Όμως και απέναντι. Εκεί πάνω έφτασε. είχε βίντεο. Ναι, Τον είδα. σκύλι. Μπράβο. Ωραίος. Δεν σταμάτησα, κατευθείαν πάνω. Κατευθείαν πάνω. Γκράου, να του χτύψει και ανέβηκε. Είδες τα τετράχρονα τι ωραία ανεβαίνουν. Βάζει τη δύναμη κάτω, κρατάς Μια σταθερό χαρά γκάζ και σκαρφαλώνει, ανεβαίνει. Όχι που λένε τα δίχρονα και έτσι και Όχι, αλλιώς όχι. και άιντε ρε. Όσο ρε. Τι μας χαρακτηρίζει. Μπράβο ρε, είδες. Γκάζ, όλα τα γκάζ γίνονται. Έτσι θα το πάρω. Κάτσε τώρα το μπάτζα να μου. Ωραίος. Εντάξει, σαν πρώτη φορά δεν ξέρεις λίγο τι γίνεται, είσαι ψαρωμένος, αλλά τώρα δεύτερη φορά, ωραίο, μπράβο. Δούσε ρε! Μπράβο ρε! Γεια σας. Άλλο κάνει με ένα, άλλο αυτό,